Φέτος έκανα για πρώτη χρονιά αφού πέρασα πανεπιστήμιο καλοκαίρι στη γενέτειρά μου τη Ρόδο, όπου πήγα από το Μάιο για να δουλέψω στο νησί. Εκεί, κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, γνώρισα μερικούς ανθρώπους, τους οποίους νομίζω θα θυμάμαι για πάρα πολύ καιρό ακόμα. Με κάποιους μπορεί να μίλησα μονάχα μερικές ώρες και με άλλους να πέρασα μέρες ολόκληρες, εβδομάδες ή και μήνες. Πολύ διαφορετικές καταστάσεις μεταξύ τους, φαινομενικά αδιάφορες ή ασήμαντες. Όμως εδώ και μερικές εβδομάδες θέλω να τους γράψω αυτά που θα ακολουθήσουν. Τι το ξεχωριστό όμως είχαν για να αξίζουν ένα δημόσιο γράμμα? Δεν ξέρω. Νομίζω ήταν αληθινές. Η αξία και το βάθος τους κρύβεται στην αλήθεια της επαφής, όσο σύντομη κι αν ήταν. Πιστεύω ότι αν έχεις την καρδιά σου και τα μάτια σου ανοιχτά, μπορείς να αποκομίσεις κάτι από οποιαδήποτε αυθεντική συναναστροφή, άσχετα με το μέγεθός της. Και τώρα, κάποιους μήνες μετά, έχω την ανάγκη να μοιραστώ τα σημάδια της επαφής μου μαζί τους, αλλά και μαζί σας. Το γράμμα απευθύνεται σε 3 ανθρώπους που άφησαν το αποτύπωμά τους μέσα μου κατά το πρώτο μισό του καλοκαιριού. Αυτή ήταν και η πιο δύσκολη περίοδος της χρονιάς μου, καθώς ήμουν απομονωμένος από τους φίλους μου, μόλις είχα ξεκινήσει μια καινούργια δουλειά, ενώ η οικογένειά μου καλούνται να αντιμετωπίσει τη μία δυσκολία μετά την άλλη. Η ενασχόλησή μου με αυτούς τους έρωτες λειτουργήσε και σαν αντιπερισπασμός, βοηθώντας με να αντιμετωπίσω και να διαβώ αυτή την περίοδο, πράγμα που εκτιμώ πολύ. Πολλές φορές οι άνθρωποι δεν χρειάζεται να κάνουν κάτι περισσότερο από το να είναι απλά παρόντες. Ανάμεσα στις 3 αυτές ιστορίες θα μιλήσω και για άλλες 2 εφήμερες συνευρέσεις που είχα, σαν ένα μικρό αφηγηματικό διάλειμμα ανάμεσα στις πρωταγωνιστικές καταστάσεις. Αυτό το διευκρινίζω για να μην δοθεί η εντύπωση ότι εξισώνω τη σημασία που είχαν ο Αντώνης, ο Νίκος και ο Μάνος, όλα ψευδόνυμα προφανώς, με έναν random τουρίστα που είδε για 2 μέρες ή με έναν τύπο που βγάλαμε τα μάτια μας σε κάτι βουνά για 20 λεπτά. Προφανώς δεν είναι το ίδιο πράγμα, και οι συναισθηματισμοί που έχω να εκφράσω πηγαίνουν προς τις μεγάλες ιστορίες και όχι τα διαλυματικά. Δεν θέλω να εκμηδενήσω τις εμπειρίες αυτές, υπάρχει λόγος που μπαίνουν στο γράμμα. Άλλοι πέρασαν και δεν ακούμπησαν. Όμως δεν ανήκουν όλοι στο ίδιο τσουβάλι. Επίσης, ένα μικρό disclaimer. Χρησιμοποιώντας τη λέξη έρωτες, δεν θέλω να υπονοήσω κάτι για το πώς αισθάνομαι εγώ ή εκείνη. Χρησιμοποιώ τη λέξη πρώτον γιατί μου αρέσει ο ρομαντισμός και το βάρος που προσδίδει στην αφήγηση, συγκριτικά με το να ευτελίσω ή να διακομωδήσω επανειλημμένα τη σημασία τους, αναφερόμενος εκείνους ως γκόμενους. Και δεύτερον, ως γενικότερη αναφορά στο ότι με τα άτομα αυτά ήμουν μπλεγμένος πρωτίστως ερωτικά και όχι φιλικά ή με κάποιον άλλον τρόπο. Αναγνωρίζω όμως ότι κατά πάσα πιθανότητα, αν μιλούσαν εκείνοι για το βίωμά τους μαζί μου, οι 2 στους 3 δεν θα χρησιμοποιούσαν αυτή τη λέξη. Ο ένας μάλλον θα τη χρησιμοποιούσε βέβαια. Περνώντας τον πρώτο έρωτα, θα μιλήσουμε για τον Αντώνη. Γνωριστήκαμε μέσα στο Instagram και βγήκαμε το πρώτο μας ραντεβού το Πάσχα. Ένα ραντεβού πραγματικά υπέροχο, με εκπληκτική χημεία και ένα ακόμα πιο υπέροχο φιλί να το ολοκληρώσει. Υπέροχο ήταν και το δεύτερο ραντεβού την επόμενη κιόλας μέρα, που περπατήσαμε στην παλιά πόλη της Ρόδου και χωνόμασταν στα στενά της για ένα πεταχτό φιλί. Το δέσιμό μου με τον Αντώνη δυνάμωσε λίγες μέρες μετά, όταν περάσαμε μία ολόκληρη μέρα στο φαλιράκι της Ρόδου. Μία από τις ωραιότερες και συνάμα απλότερες μέρες της ζωής μου. Κάναμε το πρώτο μπάνιο της χρονιάς στη θάλασσα, κάναμε μπάνιο μαζί στο ντουζ, το οποίο πάντα λατρεύω, και μετά περάσαμε τις ώρες μας στην αυλή, όπου φάγαμε ελιές πριν πιούμε τον απογευματινό μας καφέ. Από τότε αγοράζω ελιές και εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ήταν γαλήνια εκείνη η μέρα, μακριά από όλους και όλα. Δυστυχώς, καθώς προχωρούσαν οι μέρες, το χάσαμε στο συναισθηματικό συντονισμό. Τι χρειαζόμουν εγώ, τι χρειαζόταν εκείνος. Εκείνο το momentum που είχαμε μέχρι τότε άρχισε να πέφτει. Σιγά σιγά αυτό πέρασε και στη φιλική μας χημεία δεξιά και αριστερά, οπότε δεν πήγε πολύ μακριά και το διαλύσαμε νωρίς το καλοκαίρι. Τι ήταν όμως αυτό που με έκανε να περνάω τόσο καλά? Πέρα από ότι τον έβρισκα πολύ ελκυστικό, με ένα γοητευτικότατο ύψος του 1,93, εγώ είμαι 1,80, και μια υπέροχη μπάσα φωνή, πιστεύω ότι με τον Αντώνη είχαμε τρομερή φιλική χημεία. Παρόμοια ενδιαφέροντα, απόψεις, μουσική, αναφορές, χιούμορ. Τον έβρισκα πάρα πολύ έξυπνο και ένιωθα ότι μπορούσα να συζητάω μαζί του για πολλές ώρες. Ήταν ένας έρωτας πρωτίστως εγκεφαλικός. Θυμήθηκα τι σημαίνει να μπορείς να περνάς καλά με τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου, συγκριτικά με το να περνάς απλά OK, ή να βρίσκεσαι με κάποιον απλά και μόνο επειδή είναι διαθέσιμος και δεν θες να είσαι μόνος σου. Μετά το χωρισμό μου τον Γενάρη, υπήρξαν στιγμές που είχα αναρωτηθεί για τον εαυτό μου αν θα ξαναέβρισκα κάποιον φίλο στα ερωτικά μου. Αν είχα υπάρξει ποτέ φίλος σε κάποιο προηγούμενο έρωτα. Έφυγε αυτή η ανησυχία, συνειδητοποιώντας ότι και το έχω περάσει, το περνούσα τότε και μπορώ να το ξαναβρω. Μέσα από τη γνωριμία μου με τον Αντώνη, ξέρω τώρα να το αναγνωρίσω, να το ονοματίσω και να το τοποθετήσω. Ωστόσο, το άλλο πράγμα που έμαθα είναι ότι αυτή η μίξη της φιλίας και του έρωτα κρυσταλλοποιείται στο κεφάλι μου τις περισσότερες φορές και δεν μπορώ ή δεν θέλω να τα διαχωρίσω.
Καθώς όταν τέθηκε επιτάπητο στο ενδεχόμενο να κρατήσουμε τη φιλία χωρίς τη συναισθηματική ή ερωτική εμπλοκή, ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησα για τον εαυτό μου το εξής. Δεν μπορώ να είμαι φίλος με κάποιον όταν το βλέπω και το μόνο πράγμα που σκέφτομαι είναι ότι θέλω να τον φιλήσω. Ή ακόμα χειρότερα να με φιλήσει εκείνος. Είναι ένας δρόμος γεμάτος ματέωση και πόνο, στον οποίο καταλήγω με τον τόσο οικείο στομαχόπονο, από τον οποίο μπορώ να απαλλαγώ μόνο όταν απαλλαγώ από το άτομο που μου τον προκαλεί. Μεγάλο κεφάλαιο αυτός ο στομαχόπονος. Μου έχει γαμίσει τα σχέδια ξανά και ξανά, αλλά στην πραγματικότητα είναι ο τρόπος του συστήματός μου να με οθεί σε κάποιες πολύ σοφές αποφάσεις. Σχεδόν δεν με αφήνει να πάρω χαζές ή επιπόλαιες αποφάσεις και να τις στηρίσω, γιατί με ειδοποιεί και με διπλώνει στα δύο έως ότου αποφασίσω να τον ακούσω. Είναι λίγο love-hate η σχέση μου μαζί του. Ακόμα τον μαθαίνω και προσπαθώ να τον αγκαλιάσω. Αυτό όμως για το οποίο θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω τον Αντώνη είναι το εξής. Αποτέλεσε τη συναισθηματική αφορμή για να πάρω την απόφαση να κατέβω στη Ρόδο εκείνο το καλοκαίρι, πράγμα που δεν σκεφτόμουν καθόλου μέχρι να τον γνωρίσω. Δεν κατέβηκα εξ ολοκλήρου για εκείνον, ήταν πολλά που με όθησαν σε αυτή την απόφαση. Αλλά αυτά είχαν τη μορφή του πρέπει και καλό θα ήταν, τα οποία όμως με τρόμαζαν και με αποθούσαν. Ο Αντώνης αποτέλεσε τον λόγο που ήθελα να κατέβω στο νησί. Κι έτσι, με την κάψα να περάσω χρόνο μαζί του, έκλεισα τα εισιτήρια και μάλιστα γρήγορα. Πράγμα που αποδείχτηκε καθοριστική σημασία για διάφορα πράγματα, ένα εκ των οποίων ήταν και η παρουσία μου σε μεγάλα συμβάντα της οικογένειάς μου. Το μεγαλύτερο από αυτά ήταν ο θάνατος της γιαγιάς μου που πέθανε 2 μέρες αφού κατέβηκα. Δεν είναι καθόλου απίθανο, αν ο Αντώνης δεν με είχε συναρπάσει τόσο, να μην πηγαίνα ποτέ. Ανταυτού, μπήκα στην πιο κέρια περίοδο μεταμόρφωσης που έχω περάσει μέχρι τώρα. Μιας που βγαίνοντας από αυτό το καλοκαίρι είχα γίνει ειλικρινά ένας πολύ διαφορετικός και σε πολλά πράγματα αναβαθμισμένος Βασίλης. Δεν μπορώ παρά να τον ευχαριστήσω που ήταν εκεί να με τραβήξει στη δεύτερη πιο σημαντική απόφαση του 2025. Η πρώτη ήταν να χωρίσω το Γενάρη προφανώς. Αν καμιά φορά τον επισκέπτομαι στη σκέψη μου, ένα στιγμιότυπο αναδύεται ξανά και ξανά. Στο φαλιράκι του έδωσα να πιει από τον καφέ μου. Η κανέλα τον ευνηδίασε λίγο και χαμογέλασε απαλά. Ήταν όντως μια απλή μέρα. Αθάνατη όμως από το γεγονός ότι τη μοιράστηκα μαζί του. Ακολουθεί ένα μικρούλι. Προς τα τέλη του καλοκαιριού είχα ένα μικρό hook-up με ένα ροδίτη. Δεν ήταν τίποτα το εξωπραγματικό, ωστόσο αυτό που αποκόμισα από εκείνον είναι το γεγονός ότι για πρώτη φορά ένιωσα άνετα με τον εαυτό μου και πειραματίστηκα με το kinkiness στο σεξ. Αφέθηκα σε πράγματα που μέχρι τώρα φοβόμουν, αλλά ανακάλυψα στη συνέχεια ότι μου αρέσουν πολύ. Δεν μπορώ ούτε θέλω να επεκταθώ παραπάνω σε λεπτομέρειες, αλλά από εκεί που το σεξ ήταν μια διαδικασία που περιείχε πολύ φόβο, δισταγμό, αναστολές και ήταν σχεδόν εξ ολοκλήρου βανίλια, με αυτόν υπήρξαν οι συνθήκες ώστε να δοκιμάσω την πρώτη μου κουταλιά σοκολάτας. Τώρα εντάξει, δεν το νιώθω να του δώσω και μετάλλιο ή να μιλήσω με τα puppy eyes που μιλάω για τους υπόλοιπους. Δεν το ξέρω καλά μεν, αλλά η διαίσθησή μου λέει ότι είναι λίγο μαλάκας. Οπότε δεν θα του δώσω πολύ χώρο στο ευχαριστήριο γράμμα προς τους έρωτες του καλοκαιριού. Ωστόσο, οφείλω να αναγνωρίσω την παρουσία του και την ανάμειξή του σε ένα από τους σημαντικότερους τομείς του έρωτα, δηλαδή το σεξ. Ευχαριστώ, μπροκολόκο μου. Αυτό ήταν και γαμό. Επόμενος. Προχωράμε τώρα στον Νίκο. Από πού να το πρωτοπιάσω με τον Νίκο? Για αρχή θέλω να τον ευχαριστήσω για την ιστορία της γνωριμίας μας, γιατί είναι μακράν η καλύτερη γκομενοϊστορία που έχω περάσει. Μέσα από μυστήρια, παρεξηγήσεις και ανατροπές βγήκε μια αφήγηση όνειρο. Σαν Βασίλης, ένα από τα δυνατότερα beats μου με τους φίλους μου ή μέσα σε μια παρέα γενικότερα είναι οι γκομενοϊστορίες μου. Τρελαίνομαι να μιλάω για γκομενικά προφανώς και πολλές φορές η υπόστασή μου σε παρεΐστικα πλαίσια περιστρέφεται γύρω από αυτά. Ο Νίκος ανηθέλητα μου πρόσφερε μια ιστορία που θα τη λέω για χρόνια και χρόνια και τον ευχαριστώ πραγματικά γι' αυτό. Οι λεπτομέρειες ωστόσο δεν ανήκουν εδώ πέρα. Τι συνέβη με τον Νίκο? Ήταν ένας έρωτας πυροτέχνημα. Φώτισε τους ουρανούς μου για μια στιγμή και μετά έσβησε. Δεν είναι καν υπερβολή αυτό. Δεν διήρκησε πάνω από μια εβδομάδα. Ωστόσο τα συναισθήματα που περιείχε ήταν μοναδικά και έντονα. Η πρώτη μέρα που περάσαμε μαζί ήταν ονειρική. Κάναμε μπάνιο σε μια θάλασσα πίσω από κάτι βράχια ώστε να μην μας βλέπουν. Τα μάτια μας πετούσαν σπίθες και η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη πάθος και έλξη. Το ίδιο βράδυ πήγαμε και ξαπλώσαμε αγκαλιά για ώρες σε κάτι ξαπλώστρες, κοιτάζοντας το φεγγάρι και συζητούσαμε τα συναισθήματά μας.
Εκεί ανταλλάξαμε τεράστιες κουβέντες, όμως τη στιγμή εκείνη το νιώθαμε πραγματικά. Το επόμενο πρωί είχα έμπνευση να γράψω μουσική για εκείνον και γεννήθηκε η πρώτη μελωδία ενός πολύ όμορφου κομματιού. Από εκεί και πέρα η κατρακύλα. Από το δεύτερο κιόλας βράδυ και μετά έσκασε η φούσκα και εγώ άρχισα να δυσφορώ. Ήρθε εκείνος ο στομαχόπονος. Δεν μπορούσα να τον διαχειριστώ και ήξερα ότι σε πολλά επίπεδα είναι μάταιο όλο αυτό. Προσπάθησα να το δω έτσι, να το δω γιουβέτσι, να το συζητήσω, να το αγνοήσω, αλλά όχι. Το μόνο πράγμα που θα με απελευθέρωνε ήταν να βάλω τέλος σε αυτή την ιστορία, πράγμα που έγινε μέσα σε μία εβδομάδα. Κανονικά έχω πολλά να σχολιάσω αναλύοντας το τι έγινε. Μεγάλο μέρος του τι πήρα από αυτόν τον άνθρωπο έγκυται στα βαθύτερα στρώματα αυτής της ανάλυσης. Ωστόσο, αυτό φεύγει πολύ από τους σκοπούς αυτού του γράμματος, οπότε δεν θα προχωρήσω σε αυτά. Τουλάχιστον όχι εδώ, όχι τώρα. Αυτό που μου χάρισε ο Νίκος ήταν δύο στιγμές έβρικα. Δύο καλές ματιές στο μέσα μου που δεν είχα ξαναδεί τόσο καθαρά πριν. Και μου τις χάρισε κάνοντάς μου δύο ερωτήσεις. Φαντάζουν κοινές, αλλά πήραν απαντήσεις που θα μείνουν μαζί μου για πάντα. Η πρώτη ερώτηση ήταν σε μια συζήτηση που κάναμε πίνοντας καφέ. Μεταξύ άλλων, με ρώτησε πολύ απλά: Τι θα σε έκανε ευτυχισμένο? Όταν με φαντάζομαι ευτυχισμένο, με φαντάζομαι κυρίως ερωτευμένο. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα να βάλω μια πινέζα, όπως λένε οι Εγγλέζοι, στο τι φαντάστηκα όταν με ρώτησε ο Νίκος και θα επανέλθουμε σε αυτό αργότερα. Η ερώτηση αυτή έκανε ξεκάθαρη πέρα από κάθε αμφιβολία τη θέση του έρωτα στη ζωή μου και το βάρος που κουβαλάει αυτός. Από αυτόν κρέμεται η ευτυχία μου. Ούτε από τη δουλειά, ούτε από τη μουσική, τα λεφτά, τους φίλους, την οικογένεια. Μόνο έρωτας. Αυτό το βάρος έρχεται να καθίσει πάνω στη δεύτερη ερώτηση που μου έκανε ο Νίκος και την απάντηση που του έδωσα. Η δεύτερη αυτή ερώτηση ήταν όταν του είπα να το σπάσουμε. Προσπαθούσα να του εξηγήσω το στομαχόπονο που νιώθω, ότι είναι λίγο ασαφής. Δεν ξέρω από πού έρχεται και πώς να τον διώξω. Ότι τον ένιωθα και στη μακροχρόνια σχέση μου, από την οποία έφυγα μετά από 1,5 χρόνο εξαιτίας αυτού του στομαχόπονου. Ότι είναι ένα μοτίβο και ότι πρέπει να φύγω για να δω εάν έχει να κάνει με το άτομο που έχω απέναντί μου ή αν είναι κάτι που έχω βαθιά μέσα μου. Μήπως απλά επιλέγω λάθος άτομα και γι' αυτό δεν περνάω καλά. Ή μήπως έτσι είμαι καλωδιωμένος. Καλωδιωμένος να μην αντέχω το ένα πράγμα που θέλω περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Την εγκύτητα. Η οποία καταλήγει να με πνίγει. Και τι θα κάνεις? Δεν ξέρω. Έμπηξα τα κλάματα. Ένιωσα το βάρος της απόγνωσης να με κάνει κομμάτια. Πώς θα έλυνα την πιο βαθιά υπαρξιακή μου σύγκρουση? Δεν είχα ιδέα. Και δεν είμαι συνηθισμένος να μην ξέρω, έστω και σε επίπεδο αυταπάτης. Να νομίζω ότι ξέρω. Μπορεί πλησιάζοντας αυτό που θέλω περισσότερο απ' όλα να είναι αδύνατο να το αγγίξω τελικά. Μπορεί το μέλλον μου να κρύβει μόνο ματέωση, απόγνωση, μοναξιά και πόνο. Πόνο ανυπόφορο μέσα στα ζωτικά μου. Άλλωστε δεν είναι ασυνήθιστη η μοναξιά στην κοινότητα. Σε εκείνη τη στιγμή είδα κατάματα τον φόβο αυτό. Το φόβο ότι θα μείνω για πάντα μόνος μου. Και θα είναι όλο εξαιτίας μου. Επανερχόμενο στα συγκαλά μου, αναγνωρίζω ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην είναι θέμα καλωδίωσης. Αναγνωρίζω ότι η ανησυχία μου ίσως είναι υπερβολική και λίγο παράλογη. Ωστόσο, αναδύεται μέσα από έναν πολύ πραγματικό φόβο. Έναν φόβο που τον εκφράζω ήδη από την εφηβεία μου, αλλά που τον τελευταίο καιρό είχα σπρώξει στα βάθη του ασυνείδητου. Και είναι αυτές οι στιγμές που έστω για λίγο κοιτάς κατάματα την αλήθεια σου. Την αφήνεις να σε κυριεύσει και έτσι την αφήνεις να φύγει μετά. Έτσι την θυμάσαι για να πορεύεσαι. Γιατί η επίγνωση και η επαφή είναι το Α και το Ω. Ο Νίκος μου τις χάρισε αυτές τις στιγμές και είμαι πολύ ευγνώμων για αυτές. Το κομμάτι που ξεκίνησα να γράφω για τον Νίκο ολοκληρώθηκε, όχι όμως για εκείνον. Έχει διαφορετική θεματολογία πια, ωστόσο δεν μπορώ να παραλείψω ότι γεννήθηκε μέσα από μια θάλασσα και λίγα βράχια. Βράχια κρεβατινά, όπως έλεγε ένας πρώτος στίχος. Κι ας μην τα ξαναδώ ποτέ. Θυμάμαι πώς μου χάραξαν την πλάτη, όπως χάραξε και ο Νίκος την καρδιά μου. Το τελευταίο σύντομο για απόψε αφορά την τρυφερότητα. Ήρθε στη Ρόδο σε κάποια φάση ένας Τούρκος τουρίστας για 3 μέρες. Μιλήσαμε στο Grindr και κανονίσαμε το ίδιο βράδυ να πάμε για ούζο και καλαμαράκια σε μια ψαροταβέρνα. Εκείνος ήταν ένας γλύκας στην όψη του. Είχε δυναμισμό και αυτοπεποίθηση στις κινήσεις του με αρκετά αρενοπό στυλ, το οποίο έβρισκα πολύ ελκυστικό. Μετά την ψαροταβέρνα πήγαμε στο Airbnb του, όπου η δυναμική ανάμεσά μας αναδείχθηκε ακόμα πιο έντονα. Μου άρεσε γιατί έπαιρνε τον έλεγχο, αλλά με ένα γλυκό και φροντιστικό τρόπο. Με τούτα και εκείνα πέσαμε για ύπνο.
Το επόμενο πρωί ξυπνήσαμε και κάναμε αγκαλίτσες στο κρεβάτι. Επρόκειτο για τις λίγες φορές που κάποιος έπαιρνε εμένα αγκαλιά αντί για το αντίστροφο, και ένιωσα τόσο έντονα να λαμβάνω τρυφερότητα που συνήθως τρέχω να δώσω εγώ στους συντρόφους μου. Για μία φορά ήμουν εγώ το αντικείμενο της φροντίδας και ο λήπτης της ζεστασιάς. Δυστυχώς έχουν φθαρεί οι εικόνες και οι αναμνήσεις από εκείνες τις αγκαλίτσες, γιατί η συνέχεια της ιστορίας ήταν άδοξη. Όμως θυμάμαι να σηκώνομαι από το κρεβάτι και να σκέφτομαι. Αυτές ήταν οι καλύτερες αγκαλίτσες που έχω κάνει ποτέ, και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Φτάσαμε στον τελευταίο λήπτη αυτού του γράμματος. Θα μιλήσουμε για τον έρωτα. Ίσως όχι με κεφαλαίο αλλά κάτι που του μοιάζει. Ο τελευταίος καλοκαιρινός έρωτας είναι ο Μάνος. Γνωριστήκαμε στο Tinder και μιας που ήρθε στο νησί για μικρό χρονικό διάστημα, κανονίσαμε να βρεθούμε για ένα χαλαρό ραντεβού, κατά πάσα πιθανότητα σεξουαλικού χαρακτήρα. Το επόμενο πρωί ξεπόρτισα και πήγα να τον βρω. Κάναμε μια τεράστια διαδρομή. Μπήκαμε μέσα στη μεσαιωνική τάφρα όπου και βρήκαμε μια κρυψώνα για λίγες ακολασίες και έπειτα συνεχίσαμε τη βόλτα μας στην παλιά πόλη και το μαντράκι. Καθώς προχωρούσε η βόλτα, υπήρχε όλο και παραπάνω άνεση μεταξύ μας. Στην αρχή περπατούσαμε μέσα στην παλιά πόλη και φιλιόμασταν όπου δεν υπήρχε κόσμος. Σιγά σιγά φιλιόμασταν ακόμα και αν μας έβλεπε κόσμος. Άλλωστε ήταν ως επιτοπλίστων τουρίστες. Στο τέλος του ραντεβού φιληθήκαμε και σε ένα πιο κεντρικό σημείο της πόλης. Δεν είχε κάτι να φοβάται. Κι έτσι δεν φοβόμουν κι εγώ. Η συζήτηση κυλούσε πολύ ομαλά και όμορφα και προς το τέλος της βόλτας μας άνοιξε μια συζήτηση περί ψυχολογίας που είχα πάρα πολύ όρεξη να αναπτύξω. Όμως δυστυχώς έπρεπε να λήξουμε την έξοδό μας. Οπότε μου πρότεινε να κάνουμε μια βιντεοκλήση και να το συνεχίσουμε από εκεί. Εγώ δέχτηκα, φιληθήκαμε και ο καθένας πήρε το δρόμο του. Προς έκπληξή μου, ο Μάνος το εννοούσε όντως να συνεχίσουμε τη συζήτηση και μου έστειλε μήνυμα, οπότε κανονίσαμε όντως βιντεοκλήση η οποία διήρκησε 2,5 ώρες. Από εκείνη την ημέρα και μετά, μιλούσα μαζί του από μηνύματα κάθε μέρα για τους επόμενους 2 μήνες περίπου, ενώ κάναμε βιντεοκλήση όποτε μπορούσαμε. Εκεί στο δίμηνο, μια σειρά από παρεξηγήσεις, αναποδιές και δυσκολίες έδωσαν τέλος στην καθημερινή μας επαφή. Στα πάνω-πάνω θέλω να ευχαριστήσω τον Μάνο για τις συζητήσεις που κάναμε στις βιντεοκλήσεις μας, καθώς μία από εκείνες ήταν το συναισθηματικό έναυσμα για να πάρω την καλλιτεχνική μου υπόσταση πιο σοβαρά και κινητοποίησε τη δημιουργική μου διαδικασία στη μουσική. Ξεκλειδώθηκα σαν τραγουδοποιός και μέχρι το τέλος του καλοκαιριού είχα πάρει την απόφαση να ασχοληθώ σοβαρά με τη μουσική. Ας παραμείνει ασχολίαστη η κατάσταση αυτής της απόφασης στο παρόν, ωστόσο πέρα από το τι κάνω αυτή τη στιγμή, η ψυχολογική μετακίνηση ήρθε μέσα από την επαφή μου με τον Μάνο και είναι από μόνη της πάρα πολύ σημαντική. Ο Μάνος ήταν το κοντινότερο που έφτασα στο κεφαλαίο του έρωτα. Τον έβρισκα τρομερά ελκυστικό και η έλξη αυτή, παρόλο που μπορεί να μην χρησιμοποιούσε τη λέξη τρομερή, ήταν αμοιβαία. Τα μάτια του ήταν ό,τι πιο γλυκό έχω δει στη ζωή μου. Καμιά φορά τον έβλεπα και νιώθα εκείνες τις περιβόητες πεταλούδες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά την πρώτη φορά που με είχε πει γλυκέ μου στα μηνύματα. Με διαπέρασε ένας ηλεκτρισμός που μου έβγαλε ένα χαμόγελο που δεν μπορούσα να το κατεβάσω ούτε για να μιλήσω στη μάνα μου, που με είχε φωνάξει εκείνη την ώρα. Θέλω να βγάλω εδώ την πινέζα που έβαλα όταν μιλούσα για τον Νίκο. Όταν με ρώτησε τι θα με έκανε ευτυχισμένο, το άτομο που φαντάστηκα να έχω δίπλα μου ως ερωτευμένος ήταν ο Μάνος. Μάλιστα, μήνες μετά από όλα αυτά, όταν δεν έβγαινα με κανέναν, με έβρισκα καμιά φορά να με φαντάζομαι ερωτευμένο με τον Μάνο. Είχε καταστήσει τον εαυτό του ως την αναπαράσταση του έρωτα και της ευτυχίας μου. Κάποιος που μου επέτρεπε να με φανταστώ ερωτευμένο και ευτυχισμένο χειροπιαστά, με καθαρές, δυνατές εικόνες, όχι απλά σαν ιδέα. Δεν ήταν μικρή η θέση που είχε κατακτήσει. Καλό είναι εδώ να διασαφηνίσω το εξής. Ήμουν πραγματικά ερωτευμένος με τον Μάνο? Δεν είμαι σίγουρος. Πιστεύω πως όχι. Μας χώριζε μεγάλη γεωγραφική απόσταση και γνωριζόμασταν πολύ λίγο χρόνο. Καθώς ξεκίνησαν οι προαναφερθήσεις αναποδιές, ο ενθουσιασμός αντικαταστάθηκε από άγχος και θλίψη. Πώς να μείνω ερωτευμένος υπό αυτή τη συνθήκη? Παρόλο που ο αποχωρισμός πόνεσε, δεν ένιωσα ότι έχασα τον έρωτα της ζωής μου. Ο κορεσμός της απώλειας περιστρεφόταν γύρω από άλλα πράγματα. Ωστόσο, αυτό που κατάλαβα είναι ότι για να ερωτευτώ όπως το οραματίζομαι για τον εαυτό μου, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να νιώθω έλξη προς την εμφάνιση του άλλου. Μπορεί να είναι ηλιθιωδώς αυτονόητο για μερικούς αυτό, ωστόσο ο τρόπος που προσέγγιζα τα ερωτικά μου μέχρι πρότινος είχε διαφορετική πηξίδα. Παραδείγματος χάριν, όταν ήμουνα στο Tinder, κάποιον που μπορεί να έβρισκα μέτρια ελκυστικό, τύπου ναι μεν αλλά, τον έκανα δεξιά και του έδινα την ευκαιρία, ελπίζοντας ότι μέσα από την προσωπικότητα που μπορεί να είχε, η έλξη μου θα γινόταν μεγαλύτερη. Επιπλέον, δεν ήθελα να βλέπω τον εαυτό μου ως ρηχό ή επιφανειακό που εστιάζει μόνο στην εμφάνιση ή υπερβολικά επιλεκτικό. Τελικά όμως έμπλεκα σε καταστάσεις όπου εγώ είχα χλιαρά συναισθήματα για τον άλλον, πράγμα που δεν με ικανοποιούσε. Η εμπειρία μου με τον Μάνο μου έδειξε τι σημαίνει να βλέπω τον άλλο και να λιώνω. Μου ξεκαθάρισε ποιο συναίσθημα αποζητώ, τι μου το προκαλεί και πού να το κυνηγήσω χωρίς πολλές περικοπές. Και τον ευχαριστώ για αυτά, γιατί μέχρι πρότινος, προσπαθώντας να συμβιβαστώ κάνοντας περικοπές, είχα αρχίσει να ακροτηριάζω.
Ως έναν βαθμό, βέβαια, κατακρίνω αυτή τη ρηχότητα της νέας αυτής πηξίδας και ευελπιστώ ότι καθώς περνούν τα χρόνια και οριμάζω μέσα από τις εμπειρίες, θα μπορούν να με μαγνητίζουν με τέτοια δύναμη και άλλα ψυχικά χαρακτηριστικά. Ο παρονομαστής, ωστόσο, είναι ο ίδιος. Θέλω να μαγνητίζομαι. Και δεν με νοιάζει τι θα με τραβάει. Αλλά η επιλογή συντρόφου δεν είναι μια στρατηγική απόφαση ταιριάσματος για μένα. Θέλω να με συνεπάρει ο έρωτας με κεφαλαίο ε. Για μερικά καλοκαιρινά δευτερόλεπτα με συνεπήρε. Είχε μια κάμερα στο χέρι, ένα γλυκό πρόσωπο και τη δύναμη να βάλει στον καθρέφτη μου 2 μάτια που είδαν φευγαλέα την ευτυχία. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι τους κρατάω όλους, μικρές και μεγάλες ιστορίες, σε κάποια γωνιά της θύμησής μου καθώς προχωράω. Ίσως όντως να τους ξεχάσω κάποτε, θα ήταν μάλλον φυσικό. Με θλίβει αυτή η σκέψη, κυρίως γιατί εγώ νιώθω πολύ συχνά ξεχασμένος. Με το παρόν εγχείρημα όμως, ίσως πατάξω τη λύθη σε αυτές τις ιστορίες. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ τους ανθρώπους για τους οποίους έπιασα πρώτη φορά το μικρόφωνο. Πράγμα που με καθησυχάζει. Δεν μ' αρέσει να ξεχνάω. Και εκείνοι, αν το ακούσουν, ίσως να μην ξεχάσουν ποτέ εκείνον το φαντασιόπληκτο παλαβό που έστησε όλο αυτό το πράγμα από λίγες στιγμές καλοπέρασης. Και αυτό με καθησυχάζει. Μετά από αυτό όμως, θέλω να θυμούνται ότι είναι οι ίδιοι που δεν ξεχάστηκαν, να καθησυχαστούν κι εκείνοι.